φίλους για το betting spot. Έχουμε την πρώτη τριαδούλα μας στις 31 Πέμπτου 2025. Τα τρία σημεία που έχω επιλέξει για σήμερα να ξεκινήσουμε είναι ένας τετραπλασιασμός στις περισσότερες στοιχηματικές, ίσως και 3,70-3,80 σε κάποιες άλλες στοιχηματικές, αναλόγως με το τι προτιμάτε και που παίζετε. Λοιπόν, η πρώτη μου επιλογή σήμερα είναι Paris Saint-Germain με Inter, ο μεγάλος τελικός του UEFA Champions League. Θεωρώ ότι θα έχουμε στο full match, κατά τη διάρκεια του full match, score και από τις δύο ομάδες. Θεωρώ ότι το goal είναι κάτι το οποίο είναι μη αναπόφευκτο από τη σημερινή αναμέτρηση. Τρομερές επιθέσεις και από την Paris, τρομερές επιθέσεις και από την Inter καθ' όλη τη διάρκεια του UEFA Champions League. Οπότε είμαστε σίγουροι πάνω κάτω η πλειοψηφία, και η απόδοση που δίνει αυτό το σημείο είναι στο 1,70 από μόνο του. Δηλαδή και μόνο του μπορείς να το παίξεις. Παρ' όλα αυτά εγώ θα το βάλω σε ένα συνδυασμό με το match της Fenerbahçe με την Konyaspor, όπου η Fener δεν κυνηγάει κάτι ακόμα, είναι αρκετά καλή βαθμολογική κατάσταση. Η Konyaspor απ' την άλλη κάνει επιθέσεις όλο αυτόν τον καιρό, σκοράρει, και στο 1,53 θα πάρω το goal της Fenerbahçe με την Konyaspor. Για βραδάκι λοιπόν να κλείσουμε τη μέρα μας, καθώς θα περνάμε και στο νέο μήνα, θα επιλέξω τους Pacers με τους Knicks, όπου θεωρώ ότι σήμερα πιθανότατα το τελειώσουν και όλες οι Pacers. Θα έβαζα νίκη Pacers. Παρ' όλα αυτά δεν θα πάω σε τριάδα να το ρισκάρω εκεί, ίσως να έρθει ένα bet builderάκι πιο μετά σχετικά με ένα βραδινό, με το βραδινό μπάσκετάκι μας, το NBA. Συνεπώς εκεί πέρα θα επιλέξω τη safe επιλογή, πιστεύω θα είναι και πάνω από 2,20 και από 2,21, αλλά θα πάμε στο 1,70, όπου είναι το over 217,5. Λοιπόν, αυτές είναι οι προβλέψεις. Ελπίζω όντως να βγούμε κερδισμένοι. Είναι το πρώτο tip of the day για το betting spot. Καλή μας επιτυχία και ανανεώνουμε το ραντεβού μας αύριο. Γεια σας.